Γεράσιμος δια της χάριτος του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, Μητροπολίτης της Αγιωτάτης Μητροπόλεως Πέτρας και Χερονήσου, προς των ιερών κλήρων τας μοναστικάς αδελφότητας και των φιλόχριστων λαών της καθημάς Θεοσός του Επαρχίας. Αδελφοί και τέκνα εν Κυρίω αγαπητά, η Ανάσταση του Χριστού αποτελεί τον θεμέλιο λίθο της Ορθόδοξης πίστεως. Αμέσως μετά την Πεντηκοστή υπήρξε η βάση της διδασκαλίας του κηρύγματος του Αποστόλου Πέτρου και των άλλων Αποστόλων. Ο Απόστολος Παύλος διδάσκει κατηγορηματικά ότι εάν ο Χριστός δεν είχε αναστηθεί, αυτό θα σήμαινε ότι και το κήρυγμα και η πίστη μας θα ήταν χωρίς περιεχόμενο, χωρίς νόημα. Η Ανάσταση του Χριστού είναι η αποκάλυψη όλων των σωτηριωδών γεγονότων της Θείας Οικονομίας στην πληρότητά τους. Ο Ιησούς και η Ανάστασή Του είναι το Ευαγγέλιο της Εκκλησίας. Η αλήθεια και το βίωμά της, η εμπειρία και η ζωή της. Πίστη στον αναστημένο Χριστό και την Εκκλησία Του είναι Ανάσταση, δηλαδή αλήθεια και αποκάλυψη της θεανδρικής Του υποστάσεως. Ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, θεωρώντας την πίστη στην Ανάσταση του Χριστού ως πολύτιμο εχέγγυο βεβαιότητας, αισιοδοξίας και ελπίδος για την Ανάσταση των ανθρώπων, μας καλεί να αποστραφούμε την δουλεία της αμαρτίας, το λάθος του παρελθόντος, τη μόνιμη θλίψη του παρόντος και την αβεβαιότητα του μέλλοντος. Να καθαρίσουμε τις αισθήσεις μας από κάθε γήινη αντίληψη και λογική ερμηνεία του Θείου γεγονότος και να γίνουμε ιοί της Αναστάσεως, μετέχοντας συνειδητά στο πασχάλιο δείπνο του αναστημένου Χριστού, στο μυστήριο του Χριστού. Ένα μυστήριο που ενώ είναι και ιστορικό γεγονός, που έγινε σε συγκεκριμένο τόπο και βεβαιώθηκε από πολλούς μάρτυρες, δεν ερευνάται, αλλά βιώνεται στις καρδιές των πιστών. Είναι γεύση πνευματική, γεύσαστε και είδετε, και όχι διανοητική έρευνα. Αυτό είναι το Πάσχα,
να μπορεί ο άνθρωπος να κοινωνεί της Θείας Ζωής που του προσφέρει ο Αναστημένος Κύριος μέσα στην Εκκλησία. Έξω από την Εκκλησία δεν υπάρχει Χριστός και όταν και από όπου απουσιάζει ο Χριστός δεν υπάρχει Ανάσταση. Ο Φώτης Κόντογλου αναφέρει «Όλα όσα γίνονται στον κόσμο γίνονται και ξαναγίνονται πολλές φορές τα ίδια. Μονάχα ένα πράγμα έγινε μόνο μια φορά και δεν θα ξαναγίνει πια, η Ανάσταση του Χριστού». Αυτό είναι το μοναδικό θαύμα των θαυμάτων, το άφραστον θαύμα, που αναποδογύρισε τον κόσμο και έδωσε ελπίδα στο απελπισμένο γένος των ανθρώπων. Με την Ανάσταση ο Χριστός μας προσκάλεσε να πιστέψουμε στην αυθαρσία. Η Ορθοδοξία, έχοντας την Ανάσταση ως εορτών εορτή, έχει την αληθινή, απλή και ασάλευτη πίστη και δεν κατάμπτυσε να γίνει ένα κοσμικό ηθικό σύστημα όπως γίνει και αλλού. Μόνο το ζωηφόρο μήνυμα και η προοπτική της Αναστάσεως μπορεί να οικοδομήσει στη ζωή μας την αλήθεια, την αγάπη, την ειρήνη, την δικαιοσύνη, τον αλληλοσεβασμό και την ελευθερία. Γι' αυτό και η συνείδηση των Ορθοδόξων, που διαποτίζεται από το πνεύμα της Αναστάσεως, δεν ανέχεται κάθε τι που θίγει την αξιοπρέπεια του ανθρώπου και τον υποβιβάζει. Δεν μπορεί να δεχθεί την εκμετάλλευση, τους πολέμους, τη βία, τις εξεγέρσεις και όλα όσα οδηγούν τον άνθρωπο στην απελπισία και την οδύνη, στην ανομία και τον θάνατο. Αγαπητοί πατέρες και αδελφοί, ο Χριστός είναι ο αρχηγός της πίστεως, ο αρχηγός της σωτηρίας μας και του καινούριου κόσμου στη γη. Του κόσμου που δεν ζει στην πλάνη, αλλά στη δόξα και τη χαρά της Αναστάσεώς του. Η αλήθεια και η χαρά μας έχει δοθεί με την Ανάσταση. Η αποκάλυψη για την Εκκλησία έχει ολοκληρωθεί, ένα μόνο μένει, να ζήσουμε την αλήθεια του Αναστημένου Χριστού, χαίροντες κύκλο της τραπέζης Του και για την δική μας Ανάσταση. Χριστός Ανέστη, αληθώς Ανέστη, Άγιον Πάσχα έτους δυσχυλιοστού 26ου, με τα πατρικών ευχών και πολλής αγάπης εν Χριστώ Αναστάντη, ο Μητροπολίτης, ο Πέτρας και Χερονήσου Γεράσιμος. Αμήν. Υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον του Θεόν ημών οικετεύσομεν. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Διαγενομένου του Σαββάτου, Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η του Ιακώβου και Σαλόμη ηγόρασαν αρώματα ή να ελθούσε αλήψωση των ίσων και λίαν πρωί της μιας Σαββάτων έρχονται επί των μνημείων ανατίλαντος του ηλίου και έλεγον προς εαυτάς τις αποκυλήσει ημίν των λιθών εκ της θύρας του μνημείου και αναβλέψασε θεωρούσιν ότι αποκεκύλισθε ο λίθος η έγκαρ μέγας φόδρα και εισελθούσε εις το μνημείον είδων νεανίσκων καθήμενων εν της δεξής περιβεβλημένων στολήν λευκήν και εξεθαβήνθησαν.
Ο δε λέγει αυτές μη εκθαμβήστε, Ιησού ζητείτε των Ναζαρινών, των εσταυρωμένων, ηγέρθη ουκ στην όδε, είδε ο τόπος όπου έθηκαν αυτόν. Αλλά είπατε τις μαθητές αυτού και το Πέτρο, ότι προάγει μας στην Γαλιλαία, εκεί αυτόν όψεστε, καθώς είπεν ημίν. Και εξελθούσε έφυγον από του μνημείου, είχε δε αυτάς τρόμος και έκσταση. Και ουδέν είπον εφοβούντον. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Πάντοτε νυγκαί και εις τους αιώνας των αιώνων. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων διασκορπιστήτως ανιέχθροι αυτού και φυγέται τα πρόσωπο αυτού οι μισούντες αυτόν. Εκλειπέτος άλλος δίγεται κοινός απροσώπου πυρός.
αγαλιασόμενα και φρανθόμενον αυτοί, ως και νύχια και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου και της των και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού, εις ιών των εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Γερασίμου, Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της πόλεως ταύτης, πάσης πόλεως χώρας και των πίστη οικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ πλεόντων, οδηπορούντων, σούντων, καμνόντων, εκμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ληστήνε ημάς από πάσης λήψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβού όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάρητη. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, μέσα πάντων των Αγίων μνημονεύσαν της Θεού και αλλήλους και πάσαν τη ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νίκαια ή εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάρατε πύλες οι άρχοντες ημών, και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. Είσαστε ούτως ο βασιλεύς της δόξης, Κύριος δυνατός και κρετεός, Κύριος δυνατός των πολέμων. Πάρατε πύλες οι άρχοντες ημών, και υπάρχετε πύλε αιώνιοι, και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. είσαστε ούτως ο βασιλεύς της δόξης, Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμων. Άρατε πύλας οι άρχοντες ημών, και υπάρχετε πύλε αιώνιοι, και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. είσαστε ούτως ο βασιλεύς της δόξης, Κύριος των δυνάμεων, αυτός ο εστίν ο βασιλεύς της δόξης.